Yeah. Αχα. Είμαι ο γέρος γέρος βρώμικος μπάσταρδος και θα σας μιλήσω για τη σωστή διατροφή. Πρώτο επίπεδο, τρως λαχανικά, τρως τα όσπρια κι όλα τα ψωμιά. Τρώω το καρβέλι, γαμάω το τραβέλι, του χωνώ την πουτσα κι ας είναι και λίγο ψεύτικη. Δεν με νοιάζει, επίπεδο 2 είναι λαχανικά. Φέρε λίγα φρούτα από το μαναβά ή όχι το μανάβι, πίνω την κανάβη και εδώ πέρα όλο εγκόμενα σου με ανάβει. Yo, επίπεδο 3, φάει ένα ψάρι. Όχι το μουνί της πουτάνας που έχει να το πλύνει 5 χρόνια. Είναι φασιά, βάζει κρίσαλο αντί για Old Spice. Δεν με νοιάζει, παλιό δεν βάζει παλιό κάψιμο. Επίπεδο 4, τρως γαλακτοκομικά. Τα πήρα από την Αγελάδα και από την Κατσίκα. Τη βρήκα στο χωριό, την άρμεξα την πουτάνα, φώναζε γαμώ το Χριστό. Επίπεδο 5, κόκκινο κρέας. Είναι χοιρινό, είναι για το μπέο, είναι για το κταίο. Δεν θα το περάσει, απλά θα κοπεί και μετά θα σφάξει. Επίπεδο 6, η μάνα σου σεξι. Μην τρως πατατάκια, δεν έχω άλλη λέξη. Έχω πολλά λιπαρά και δεν είναι πουθενά τα θρεπτικά συστατικά. Ναι. Έρχομαι με τη μάνα σου κατευθείαν για όργιο. Θα φάω το μουνί της λες και είναι επιδόρπιο. Η μάνα σου είναι χοντρή λες και είναι η υδρογειοσφαίρα. Τρώει το καβλί μου σαν σφαίρα. Είπα την πυραμίδα ανάποδα, όπως κάνουνε σεξι γκέι. Τους αρέσει το ανάλι, οι Εβραίοι τα φράγκα τα μέτραν. Πρώτα απ' όλα, βάλε όδοντο κρεμά στο ψωμί. Άμα είσαι ο τεοφαέτη ψωλή. Τα γαλακτοκομικά να τα αποφεύγεις απ' τα ναρκωτικά. Η πυραμίδα μου είναι διατροφική, βασίζεται στην κόκα και στο φουντί. Πυραμίδα, πίνω σατίβα. Η μαμά σου είναι μια ντίβα. Ανέβα στην πουτσα μου και κύλα. Το παιδί πιε πριν τεκίλα. Πήγα κατά λάθος να πω το full government name του. Όμως είναι τόσο βλάκας, του αρέσει να τρώει τα pay του. Φάε μια τολούμπα, κάνε μια κολοτούμπα. Έπειτα πάνε στα κοτόπουλα του τάχη. Φάτα εκεί μαζί με το Φάμπερε Κάστελ, είναι το στυλό. Γαμάω το Χριστό, πορδοζούμι.